Τράβα λίγο. Συμπάει είναι. Ρε, μαλάκα, μεγάλο είναι. Περίμενα να περάσω στην άλλη, περίμενα. Έχεις τίποτα πάνω. Τράβα. Μανίκο, έλα πιο πίσω. Καριάς. Ρε, έχεις πάνω, με μιλάς τώρα. Μεγάλο είναι. Να βόλτες κάνει, τράβα ρε μαλάκα. Μα τραβάει πολύ ρε, μας είναι έξω, μας κάνει μεγάλα, έτσι πάνω. Για το κάνω, Έλα πήρα. Έτσι, πήρα, μπράβο, ωραία. Ναι. Έτσι πω τη μηχανία. Ωραία, έτσι, μπράβο. Κατέβα στη μηχανία. Έχεις τίποτα πάνω. Όλα την έσπασε κομμάτια πήγε πέρα. Κομμάτια είναι τάρι. Χαμός του Παναχαϊκού μου μέσα χαμός. Έφυγε το ψάρι! Όχι ρε γαμώ το! Κρίμα εμένα το πάλι δεν άρχασε. Αμαρτία. Ήταν ολόκληρη όρκα ρε.